Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το Αντώνιο News WM TV. Η πρώτη εκπομπή του 2024 από το Αντώνιο News όλα στη φόρα. Ευχόμεθα σε εσάς και στις οικογένειές σας χρόνια πολλά, υγεία και ό,τι επιθυμείτε. Στη σημερινή μας εκπομπή καλεσμένους έχουμε τον κύριο Κόμπο Κωνσταντίνο, οικονομολόγο και πολιτευτή του Ορθόδοξου Συναγερμού. Κύριε Κόμπο, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δίνετε αυτή την ευκαιρία και με τη σειρά μου εύχομαι χρόνια πολλά σε εσάς, στους ακροατές σας και εύχομαι ό,τι καλό να μας τύχει στο νέο έτος και πάνω απ' όλα να έχουμε του Θεού τη φώτιση. Και στην άλλη γραμμή, στο διπλανό παράθυρο, τον συνεργάτη του καναλιού μας, τον καθηγητή, τον ποιητή, τον πολιτικό αναλυτή, τον κύριο Γιώργο Καραμαδούκη. Κύριε Καραμαδούκη, καλώς ήρθατε στην πρώτη εκπομπή του 24 που κάνει το κανάλι μας. Φίλε Αντώνη, εύχομαι στους τηλεθεατές της όμορφης εκπομπής σου να έχουν υγεία, να υπάρχει ομόνοια, να υπάρχει αγάπη μεταξύ μας. Οι δυνάμεις του ελληνισμού, των πατριωτών, εύχομαι αυτή τη χρονιά να ενωθούν, διότι δυστυχώς βλέπουμε ότι συνεχίζεται ο εκφυλισμός προεχόμενος από ένα συγκεκριμένο πολιτικό σύστημα. Μάλιστα. Όπως γνωρίζετε όλοι σας, αυτές τις τελευταίες μέρες τα ομόφυλα ζευγάρια εδώ στην Ελλάδα έχουν κάνει άνω κάτω όλα τα πολιτικά κόμματα. Όχι μόνο τα πολιτικά κόμματα, αλλά και όλο τον ελληνικό πληθυσμό. Πολιτικοί υπουργοί της κυβέρνησης δεν θα ψηφίσουμε. Αν μας επιβάλλει η κυβέρνηση να ψηφίσουμε τα νομοθετικά αυτά που θέλει να φέρει τώρα για τους ομοφυλόφιλους, θα παραιτηθούμε. Η Εκκλησία δεν παίρνει θέση. Εσείς, ας αρχίσουμε από τον κύριο Κόμπο. Εσείς, κύριε Κόμπο, ως πολιτευτής του Ορθόδοξου Συναγερμού, τι θα προτείνετε, τι θα κάνετε και ποιες θα είναι οι ενέργειές σας? Παρακαλώ, έχετε το λόγο. Καταρχήν, ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, το λαός, είναι ενάντια στο γάμο των ομοφυλοφίλων, όπως και στην τεκνοθεσία, υιοθεσία, όπως την αποκαλούν, από τα ομόφυλα ζευγάρια. Προς τούτου έχουμε ήδη ξεκινήσει μια... συγγνώμη να το κλείσω. Δεν πειράζει, είμαστε στη ζωντανή σε εκπομπή τώρα. Ναι, το κλείνω τελώς. Και ήδη ξεκινήσαμε να μαζεύουμε υπογραφές από όλο τον κόσμο για να μπορέσουμε να εναντιωθούμε σε αυτό το οποίο σκέφτεται να πράξει, να νομοθετήσει η κυβέρνηση, με τη συνδρομή βέβαια των ομοειδεατών ή των κομμάτων αυτών των σχημάτων που για μένα σχηματίστηκαν για να βοηθήσουν με ένα κάπως ανεξάρτητο κομματικό σχηματισμό τις πολιτικές της νέας τάξης πραγμάτων που είναι να κατακτήσουν τον κόσμο και να εμπεδώσουν τις δικές τους αρχές πολιτικές και του καθεξής. Έχουμε ξεκινήσει στην μαζική κινητοποίηση, μαζεύουμε υπογραφές και πιστεύω
να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι. Βέβαια δεν είμαστε στη Βουλή μέσα, είμαστε απ' έξω. Προσδοκούμε να μπούμε στη Βουλή στις επόμενες εκλογές και να δώσουμε περισσότερη παρουσία και να είμαστε και πιο αποτελεσματικοί. Εύχομαι με αυτή την κίνηση να τα καταφέρουμε, να επηρεάσουμε τις εξέλιξεις. Τώρα, όσον αφορά το ζήτημα του γάμου των ομοφυλοφίλων, θα ήθελα να πω την προσωπική μου απόψη, η οποία πιστεύω δεν έχει ακουστεί όπως έπρεπε να ακουστεί στον ελλαδικό χώρο. Δηλαδή πιστεύω ότι αυτό που κάνουν είναι μέρος σχεδίου, είναι μέρος μιας εισαγωγικά συνωμοσίας που ξεκίνησε εδώ και 50-60 χρόνια. Είναι στο να μας πάρουν τα παιδιά από τα χέρια μας, να πάρουν τα παιδιά από τις οικογένειες και να διώξουν οτιδήποτε μπορεί να επηρεάσει την ανατροφή του παιδιού, ότι από την πλευρά του πατέρα, της μητέρας, και να αφαιθεί η ανατροφή των παιδιών στα δικά τους χέρια. Γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί τα παιδιά είναι οι αυριανοί ενήλικες. Και άμα οι ενήλικες αυτοί έχουν ήδη μετατραπεί σε ομοφυλόφιλους, πάνε στο επόμενο στάδιο που είναι η κατάκτηση της παγκόσμιας κοινωνίας. Με το να τους έχουμε αυτούς να κάνουν ό,τι θέλουν χωρίς έλεγχο, ελεύθερα και με βάση εισαγωγικά ανθρώπινα δικαιώματα. Εσείς κύριε Καραμανδούκη τι λέτε? Εγώ χαιρετίζω αυτή την πρωτοβουλία του Λαϊκού Ορθοδόξου Συναγερμού για την συλλογή υπογραφών, αλλά υπενθυμίζω ότι οι πολιτικάτιδες της Δημοκρατίας γράφουν στα παλιά τους τα υποδείγματα τις υπογραφές αυτές, καθώς είχε κατά το παρελθόν κάνει μια τέτοια πρωτοβουλία ο αείμνηστος Χριστόδουλος για το θέμα των ταυτοτήτων, έτσι, της αναγραφής του θρησκεύματος. Και παρότι η Εκκλησία είχε συλλέξει άνω των 3 εκατομμυρίων υπογραφών, οι πολιτικάτιδες οι οποίοι κότονται τάχα για την ελευθερία του λόγου και για τη δημοκρατία δεν έκαναν ένα δημοψήφισμα, το οποίο προβλέπεται από το Σύνταγμα για σημαντικό εθνικό και κοινωνικό ζήτημα. Δεν είναι αυτό ένα σημαντικό κοινωνικό ζήτημα? Αλλά αυτά τα κοινωνικά ζητήματα τέθηκαν ποτέ επιτάπητος, δηλαδή επί δημοψηφίσματος? Και αναφέρομαι και στο ζήτημα της νομοποιήσεως των λαθρέων, που πάλι προσφάτως έτσι ανακοινώθηκε ότι θέλουν να περάσουν και να νομιμοποιήσουν κάποιες χιλιάδες λαθρέους για να τους έχουμε, λέει, ως νόμιμα εργαζομένους εδώ. Ρώτησαν τον ελληνικό λαό εάν τους θέλουμε. Έγινε και εκεί κάποιο δημοψήφισμα? Αποφεύγουν το διάλογο. Εγώ σου έχω πει πολλές φορές, κάλεσε έναν πολιτικό να του κάνουμε αυτές τις ερωτήσεις, να δούμε τι θα μας απαντήσει. Διότι οι δημοσιογράφοι, οι κατεστημένοι, δεν κάνουν τις ερωτήσεις αυτές, αλλά περνάνε, θα έλεγα, επιφανειακά τα διάφορα ζητήματα. Γιατί πρέπει να είμαστε εναντίον του γάμου των αιμοφυλοφίλων και εναντίον της τεκνοθεσίας? Ο γάμος, καταρχάς, δεν μπορεί να θεωρηθεί ως μια συνένωση ανθρώπων ιδίου φύλου. Φυσιολογικώς οι άνθρωποι, για να μπορέσουν να φέρουν μια ζωή, να γεννηθεί μια ζωή, πρέπει να συνευρεθεί το άρεν με το θήλυ. Συνεπώς, όταν έρχεται το κράτος να νομιμοποιήσει μια αντιφυσιολογική κατάσταση, μη φυσιολογική κατάσταση, τι κάνει στην ουσία? Νομιμοποιεί τον θάνατο της κοινωνίας, δηλαδή έναν κοινωνικό εκφυλισμό. Δεν έχουμε την αναπαραγωγή της κοινωνίας. Αυτό δεν είναι πρόοδος. Δεν είναι πρόοδος, γιατί μας έχουν πρίξει οι αριστεράτζες ότι είναι προοδευτικό και έτσι πάνε μπροστά οι κοινωνίες. Οι κοινωνίες πάνε μπροστά όταν μεγαλώνουν και όταν ισχυροποιούνται, όχι όταν εξασθενούν. Και τι μας λένε τώρα, αν μου επιτρέπετε? Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει βέβαια και ως επικεφαλή έναν κίνεδο, έτσι, έναν ομοφυλόφιλο, ο οποίος τι μας λέει? Πως πρέπει να υπάρχει ο θεσμός της παρένθετης μητέρας. Δηλαδή τι έχουμε εδώ πέρα? Μία εξαγορά. Βάζουμε μια γυναίκα να κάνει ως μια μηχανή αναπαραγωγής
ένα παιδί, ένα βρέφος. Αυτό ρωτάω, δεν έχει ηθικά διλήμματα? Και πού είναι αυτοί οι επιστήμονες της βιοηθικής να βγουν και να διαμαρτυρηθούν ότι χρησιμοποιείται μία γυναίκα για να φέρει στον κόσμο ένα παιδί? Και πώς θα αποκόψουμε το παιδί αυτό από αυτή τη γυναίκα που θα φέρει το δικό της DNA? Δεν μιλάμε για την περίπτωση παρένθετης γυναίκας σε επίπεδο ενός ζευγαριού που δεν μπορεί να τεκνοποιήσει, διότι εκεί απλά η γυναίκα κυοφορεί. Το DNA είναι του ζευγαριού που δεν μπορεί να κυοφορήσει όμως, έτσι. Είναι ξέχωρα πράγματα, να τα διευκρινίσουμε. Και έχουμε και τον κύριο Μητσοτάκη της δεξιάς, ο οποίος θέλοντας να δείξει ότι αυτός είναι πιο συντηρητικός, τι λέει? Όχι παρένθετη, λέει, γυναίκα. Μπορούν όμως να πάρουν και να κάνουν μια υιοθεσία. Καλά ρε. Ρωτήσατε το παιδάκι αν θέλει να πάει με 2 γυναίκες ή με 2 άντρες? Ακριβώς. Και μπορεί ένα παιδάκι να έχει την οριμότητα αυτή στα 5, στα 6 και στα 7 χρόνια να αποφασίσει αν είναι σωστό ή λάθος το να είναι με 2 άντρες ή με 2 γυναίκες? Και πού θα βρεθούν κύριε Καραμαδούκη, συγγνώμη. Και πού θα βρεθούν τόσα παιδάκια? Έλατε. Πού θα βρεθούν τόσα παιδάκια για να υιοθετηθούν? Υπάρχει... Ή μήπως θα φέρουν τίποτε άλλο από άλλα κράτη? Μπορεί να ετοιμάζουν. Όμως που θέλω να καταλήξω και να δώσουμε το λόγο στον κύριο Κόκο, ότι το πολιτικό αυτό σύστημα της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας προωθεί τον κοινωνικό εκφυλισμό. Και όχι μόνο στο ζήτημα αυτό, και σε μία σειρά ζητημάτων. Και για το λόγο αυτό όλες οι πατριωτικές δυνάμεις οφείλουν επιτέλους να ενωθούν πάνω στα ζητήματα της κοινωνίας και τα εθνικά και να αφήσουν τις μικρές μεταξύ τους διαφορές και τους εγωισμούς. Να μιλήσω. Ναι. Το 1957 υπήρχε η αναφορά από την Wolfenden Report, ότι από εκεί ξεκίνησαν όλα βασικά, ότι η ομοφυλοφιλία δεν είναι αρρώστια. Από τη στιγμή που παραδέχεται και η αμερικανική ψυχιατρική ότι δεν είναι η ομοφυλία αρρώστια, αρχίζει πλέον το κίνημα των LGBT ή των ομοφυλοφίλων να προχωρά στη διεκδίκηση των όπως τα ονομάζει ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτό που δεν έχουν τότε προβλέψει στο μέλλον είναι η στερηνή απέτηση αυτών των ομοφυλοφίλων να έχουν και παιδιά, να υιοθετούν ή να τεκνοποιούν, όπως τα ονομάζει η δεξιά του Μητσοτάκη και η αριστερά εισαγωγικά του Κασελάκη. Λοιπόν, μετά από αυτό το πράγμα που έχουν κάνει οι ψυχίατροι, έχουμε την αποδοχή από το ανώτατο δικαστήριο της Αμερικής ότι η ομοφυλοφιλία είναι νόμιμη και δεν πρέπει να διώκεται. Δεν έχουν πρόβλημα, μπορούν να ζήσουν ελεύθερα και να πράξουν όπως θέλουν. Και αυτοί πάλι δεν έχουν προβλέψει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα σταματήσουν σε αυτό, θα προχωρήσουν παραπέρα. Δεν πιστεύω ότι μας ενδιαφέρει το τι κάνει ο καθένας μέσα στο υπνοδωμάτιό του, είναι δικαίωμά του. Okay. Από εκεί και πέρα όμως, όταν αυτό το άτομο βγαίνει προς τα έξω και προσπαθεί να παρασύρει με τον ΑΒ τρόπο ή προσπαθεί ακόμα και να πιέσει καταστάσεις ή να βιάσει καταστάσεις ώστε να μεταμορφώσει ή να καταστρέψει ανθρώπινες ζωές προς δικό του όφελος ή προς τη δική του σεξουαλική διαστροφή, εκεί θα μας βρει απέναντι. Και ακόμα μπορώ να πω το εξής, ότι όταν μιλάω ο Κασελάκης για ανθρώπινα δικαιώματα ή ατομικά δικαιώματα, ξεχνά ένα πολύ βασικό, τα δικαιώματα του παιδιού.
ποιος είναι αυτός που θα προστατεύσει τα δικαιώματα του παιδιού? Σήμερα ακόμα δεν υπάρχει η αποτελεσματική προστασία του κράτους όσο αφορά τα παιδιά. Πώς το κράτος σήμερα προστατεύει τα παιδιά, μπορεί να μας πει ο κύριος Μητσοτάκης? Και πώς αύριο με αυτούς τους ανθρώπους θα μπορέσει να προστατεύσει τα παιδιά? Μήπως παραβιάζουμε πολύ βασικές αξίες, τις αξίες της ζωής, ειδικά αυτών των αδύνατων πλασμάτων που θα είναι μέσα στα σκοτεινά δωμάτια, που δεν θα μπορεί κανένας να δει τι τρέχει, τι γίνεται, αν το παιδί αυτό περνά καλά, όμορφα ή παρενοχλείται ή να μην πω, ας πούμε, πιέζεται να κάνει σεξουαλικές πράξεις από τους υποτιθέμενους γονείς, τα δυτικά πρότυπα. Πώς μπορούμε να το δούμε αυτό, να κρίνουμε και να σώσουμε το παιδί αυτό? Αυτό που λέτε δεν μπορεί να συμβεί, διότι με τη θεσμοθέτηση του γάμου των ομοφυλοφίλων σημαίνει ότι έχουμε και το δικαίωμα της υιοθεσίας. Γιατί υπάρχει ισότητα. Εφόσον στα ετερόφυλα ζευγάρια μπορούν να υιοθετήσουν λόγω της ισότητας του νόμου, θα πρέπει και τα ομοφυλόφιλα ζευγάρια, δηλαδή άπαξ έχουμε γάμο, έχουμε και η τεκνοθεσία. Αυτό να το καταστήσουμε σαφές. Σωστά τα λέτε. Πώς μπορούμε να ξέρουμε ένα παιδί πώς θα περνάει μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον? Αλλά δεν είναι ελεγκταίο, διότι αυτό θα ήταν μια παραβίαση του νόμου. Αυτά πρέπει να τα προλάβουμε. Η ομοφυλοφιλία συνιστά μια σεξουαλική διαστροφή. Πρέπει να διαχωρίσουμε το τι είναι φυσιολογικό και το τι μας ικανοποιεί ερωτικά. Ερωτικά μπορεί να μας ικανοποιεί το να πηγαίνουμε με μια κατσίκα, λέω εγώ, ή να ονανιζόμαστε. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και φυσιολογικό. Άλλο τι παίρνουμε ευχαρίστηση και άλλο το τι λέει η φυσιολογία. Είτε πούμε λοιπόν ότι έχουμε ένα ψυχικό υπόστρωμα από κάτω, μια διαταραχή ψυχική, είτε όχι και απλά μας αρέσει λόγω ειδονής το άλλο φύλο, το αποτέλεσμα για την κοινωνία είναι το αυτό. Δεν έχουμε την αναπαραγωγή της και το κράτος δεν μπορεί να πιστοποιεί τέτοιες συμπεριφορές που είναι εναντίον του, που γυρίζουν εναντίον του. Γιατί γίνεται αυτό? Γίνεται διότι οι ομοφυλόφιλοι είναι ένα και αυτό ποσοστό μέσα στην κοινωνία. Είναι το μεγαλύτερο ποσοστό? Ασφαλώς και όχι. Είναι ένα μικρό ποσοστό. Όμως για τους πολιτικάτιδες και αυτή η κοινωνική ομάδα εντός εισαγωγικών είναι μια ομάδα ψηφοφόρων. Και βεβαίως θα ήθελαν τις δικές τους ψήφους και γι' αυτό γίνονται όλα αυτά και γι' αυτό προχωράνε στα δικαιώματα και τα λοιπά και το ένα και το άλλο για να τους προσεγγίσουν και να μπορούν να έχουν και από εκεί την πελατεία. Γι' αυτό εμείς, όπως ξέρεις Αντώνη, ως Έλληνες αριστοκράτες κάναμε έναν αγώνα πολυετή λέγοντας ότι αν θέλουμε οι κοινωνίες μας να πάνε μπροστά θα πρέπει να αλλάξει το πολιτικό καθεστώς με ιδέες εθνικές, κοινωνικές και με ανάδειξη με αντικειμενικά κριτήρια των αρίστων. Δυστυχώς δεν μας ακολούθησε. Ναι. Πιστεύω όμως ότι στο μέλλον θα δικαιωθούμε. Πάνω σε αυτό ήθελα να πω το εξής, ότι εάν ο κύριος Μητσοτάκης προσπαθήσει με τον α ή β τρόπο με ηθικούς ή ανήθικους τρόπους, tricks, γιατί η πολιτική σήμερα έχει καταντήσει πολιτική της εξαπάτησης, η τέχνη της εξαπάτησης. Αν καταφέρει με την τέχνη της εξαπάτησης να πείσει ή να περάσει τέτοιους νόμους ή να πείσει τους δικούς του βουλευτές και τους παρεμφερείς ομοειδεάτες να ψηφίσουν αυτόν τον νόμο, θα πράξει κάτι το οποίο θα είναι χωρίς επιστροφή για μας. Θα είναι πολύ δύσκολο μετά να το ανατρέψουμε, τουλάχιστον εύκολα. Τι θα καταφέρει, ποιες είναι οι μακροπρόθεσμες επιπτώσεις τέτοιου νόμου ή τέτοιας κατάστασης? Είναι, εφόσον δεν έχουμε τα μέσα να επιτηρήσουμε την ανατροφή του παιδιού
σε αυτά τα ζευγάρια. Εδώ δεν έχουμε τον τρόπο πώς να επιτηρήσουμε σε νορμάλ καταστάσεις, σε νορμάλ οικογένειες, και έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις που υπάρχουν παιδάκια που έχουν περάσει τα έσχυτα, σε οικογένειες νορμάλ υποτίθεται. Πόσο μάλλον σε οικογένειες οι οποίες σαν αυτές, που δεν είναι καθόλου για μας νορμάλ. Πώς θα σώσουμε αυτά τα παιδιά. Αυτό θα οδηγήσει ίσως να οδηγήσει και σε μια νομιμοποίηση εισαγωγικά της παιδαριστίας. Υπάρχει και αυτή η εκδοχή. Ποιος θα μου το εγγυηθεί εμένα ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα χρησιμοποιήσουν ή δεν είναι παιδαριστές? Πώς θα το ξέρουμε? Πώς θα το ξέρουμε όταν δεν έχουμε, όπως είπατε εσείς, τρόπο να ελέγξουμε? Ναι, κοιτάξτε, υπάρχουν αυτοί οι κοινωνικοί λειτουργοί, τους ξέρετε, τους έχετε δει πουθενά. Και δεν μιλάμε μόνο σε τέτοιες περιπτώσεις, μιλάμε και σε περιπτώσεις ανθρώπων που είναι άσταγοι, που είναι φτωχοί. Δεν υπάρχει μέριμνα. Δεν υπάρχουν χρήματα να έχουμε και κοινωνικούς λειτουργούς, διότι κάποιοι τα φάγανε. Όχι τα φάγαμε όλοι μαζί, κάποιοι τα φάγανε, έτσι. Πώς θα τα ελέγξουμε όλα αυτά τα οποία λέτε? Γι' αυτά φταίει ένα πολιτικό σύστημα. Και είδατε τον Υπουργό τον Γεωργιάδη, τι ηρωνία. Αυτός ο άνθρωπος είχε γράψει ένα βιβλίο για την ομοφυλοφιλία στην αρχαία Ελλάδα. Εγώ έγραφα στο περιοδικό του όταν έκανε τον εθνικιστή, στην ελληνική αγωγή. Και έφτασε αυτός ο άνθρωπος που έγραφε για την αρχαία Ελλάδα ότι υπήρχαν αντιομοφυλοφιλικοί νόμοι, να λέει σήμερα ότι αξιακά, λέει, δεν είμαι αντίθετο στο γάμο των ομοφυλοφίλων. Όρτσα νεοδημοκράτες. Θέλω να δω τι θα ψηφίσετε στις ευρωεκλογές. Αλλά, και κλείνω με αυτό, φταίνε και τα εθνικιστικά κόμματα, τα πατριωτικά κόμματα, τα οποία χθες έπρεπε να είχαν διοργανώσει συλλαλητήριο στο Σύνταγμα και στο Υπουργείο το ανάλογο των κοινωνικών ασφαλίσεων, που είχαν φτιάξει, μου φαίνεται, και μια υπηρεσία για την οικογένεια με αυτή τη Μιχαηλίδου, την απαράδεκτη. Αλλά δεν έρχονται να συνομιλήσουν όλοι αυτοί οι πολιτικάντιδες, να κάνουν μια συζήτηση. Και όταν τους τα λες αυτά τα επιχειρήματα, όπως λέει ο κύριος Κόμπος, μπράβο του, αξιολογότατος άνθρωπος, και έβγε που τον έχει ορθόδοξος συναγερμός, αρχίζουν και σε βρίζουν. Είδα κάτι τέτοια μέσα στη Βουλή εναντίον του καθηγητή του Νατσιού, του αρχηγού του κόμματος, έτσι, της Νίκης. Που διαφωνώ σε άλλα πράγματα, αλλά σε αυτό, για το θέμα των σχολικών βιβλίων και άλλα πράγματα ηθικής τάξης, ήταν σωστός. Όμως, κύριε Νατσιέμου, κύριε Βελόπουλε, κύριε Στίγκα που ήσουν και φίλος μας, εσείς πρέπει να ενωθείτε στο συγκεκριμένο ζήτημα και να βγάλετε τον κόσμο έξω. Ακριβώς. Πού είναι? Δεν τους βλέπουμε. Χαιρετίζω όμως την πρωτοβουλία του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού για τις υπογραφές. Είναι και αυτό κάτι. Για να προχωρήσω στις επιπτώσεις. Γιατί πρέπει να καταλάβει ο λαός ότι ένας τέτοιος νόμος θα έχει πολύ σοβαρές επιπτώσεις στο μέλλον της πατρίδος, στο μέλλον του έθνους, όπως τη ξέρουμε σήμερα, οικογένεια, και στα παιδιά μας και στην πρόοδο και σε ανάπτυξη της πατρίδος. Λοιπόν, θα διαλύσει την κάθε παραδοσιακή αξία, θεσμούς και ό,τι έχουμε αποδεχτεί και τηρούμε μέχρι σήμερα. Αυτά θα τα τεινάξει στον αέρα, διότι ο γάμος ήταν ένα πολύ κεντρικό σημείο του πολιτισμού μας. Ήταν ένα από τους κεντρικούς πυλώνες και είναι, πιστεύω ακόμη, ένας από τους κεντρικούς πυλώνες του πολιτισμού μας. Ότι από το γάμο έχουν γεννηθεί ήρωες, έχουν γεννηθεί άγιοι, έχουν γεννηθεί πατέρες, έχουν γεννηθεί σοφοί. Μπορεί να μου εγγυηθεί εμένα ο Μητσοτάκης και ο κύριος Κασελάκης ότι από τέτοιο με έκτρωμα θα γεννηθούν αγίοι αύριο? Ναι, αλλά η Εκκλησία όμως, κύριε Κόβο, δεν παίρνει καμία θέση αυτή τη στιγμή. Ναι, έχουν πάρει μια θέση, αλλά βλέπω τον Αρχιεπίσκοπο να συζητάει με τον κύριο Κασελάκη και θα δούμε πώς θα έρθει το νομοσχέδιο. Τι θα δείτε, ρε? Δεν τρέπεστε να πούμε? Πολιτική κάνει η Εκκλησία. Η Εκκλησία έχει δόγμα. Ακριβώς. Η Εκκλησία λέει αυξάνεστε και πληθύνεστε. Δύο άντρες τι θα κάνουνε, δύο γυναίκες τι θα κάνουνε? Από τη στιγμή που προσπαθούν να προωθήσουν και νομίζω ότι έχουν καταφέρει να τινάξουν κάθε διάκριση με βάση τη βιολογία
όχι τώρα, με βάση ας πούμε, το σεξ, με βάση αν είσαι μαύρος, οτιδήποτε βιολογικό, πατέρας, μητέρας, όλα αυτά, οτιδήποτε έχει σχέση και διακρίνει κάποιο, να το αποτινάξουν. Από εκεί και πέρα έχουν το ελεύθερο πεδίο να κάνουν ό,τι θέλουν. Και αυτό που είπατε προηγουμένως με τις κοινωνικές υπηρεσίες, ήθελα να σας πω ότι πολύ παλιά, κάπου το 1972 στο Δημοκρατικό Κόμμα της Αμερικής πέρασε το εξής. Λέει να δημιουργηθούν, λέει, διάφοροι κοινωνικοί σταθμοί που να λειτουργούν 24 ώρες το 24ωρο και να πηγαίνουν εκεί τα παιδιά, εκεί να μεγαλώνουν τα παιδιά και όχι να μεγαλώνουν από τους γονείς τους και να μην έχουν κανένα δικαίωμα οι γονείς στο πώς μεγαλώνουν τα παιδιά τους. Και εκεί η παιδαγωγή να είναι ομοφυλόφιλοι, λεσβίες και τέτοια. Να δοθεί η ευθύνη αυτή σε αυτούς τους ανθρώπους. Και από τότε το 1972 στο Δημοκρατικό Κόμμα της Αμερικής αυτό ήτανε ταμπέλα και το ακολουθούσανε και σιγά σιγά έρχονται σήμερα να μας πάρουν τα παιδιά με ένα άλλο τρόπο, να έχουν κοινωνικές υπηρεσίες, δεν ξέρω με τι κόσμο τις έχουν επανδρώσει και να πάρουν ό,τι δικαίωμα έχει ο βιολογικός πατέρας ή μητέρα. Σε αυτό θέλω μόνο να προσθέσω πολύ σύντομα ότι υπάρχει το δημοκρατικό σύστημα από τα ποιοτικά κριτήρια. Όπως λέτε, υπάρχουν κριτήρια για αυτούς οι οποίοι θα διδάσκουν. Οι κριτήρια ήθους, δεν μιλάμε μόνο κριτήρια γνώσης. Και αυτό που λέτε για τους παιδικούς σταθμούς, ότι πλέον τα παιδιά μεγαλώνουν εκεί και είναι μια πραγματικότητα σήμερα, το βλέπουμε. Γιατί γίνεται αυτό? Διότι οι γονείς εργάζονται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ποιος ευθύνεται γι' αυτό? Δεν ευθύνεται ένα στιγνό καπιταλιστικό σύστημα που σου λέει δούλευε, γίνε εργάτης, με αποτέλεσμα να διαλύονται οι οικογενειακές σχέσεις, οι κοινωνικές σχέσεις, ο ιστός και ο άνθρωπος να γίνεται μόνο ένα νούμερο και ένα μέσο παραγωγής? Είναι τραγική η κατάσταση, αλλά θα ήθελα... Μισό λεπτό. Μισό λεπτό έχετε. Χρόνο ομιλίες ακόμη, γιατί κλείνει. Ο χρόνος της εκπομπής μας είναι πάρα πολύ περιορισμένος. Θα ήθελα να συμβουλεύσω το κάθε ενδιαφερόμενο που θέλει να μάθει περισσότερα, να ψάξει στο διαδίκτυο, να βρει το μανιφέστο της ομοφυλοφιλίας που έχει κατατεθεί στο Κογκρέσο το 1987. Και μετά αυτό που έγινε και η βάση για να πάρει απόφαση του το Ανώτατο Δικαστήριο της Αμερικής. Είναι πολύ τραγικό όταν το διαβάσεις αυτό. Θέλω να τελειώσω με το να πω όχι στο γάμο των ομοφυλοφίλων, προς Θεού, όχι στην τεχνοθεσία από ομοφυλοφίλα ζευγάρια. Όχι. Εγώ κλείνοντας θέλω να πω ότι πρέπει όλες οι εθνικές δυνάμεις, κόμματα, σύνδεσμοι, σύλλογοι να διαδηλώσουν και να μαζευτούν και υπογραφές εναντίον του γάμου των ομοφυλοφίλων και της τεχνοδοσίας. Φίλες και φίλοι, εδώ τελειώσαμε. Καλό σας βράδυ. Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βρεθήκατε στην εκπομπή μας. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριο. Καλό βράδυ.